Αναζητώντας τη μαγεία της κλασικής μουσικής μέσα από τα ασπρόμαυρα πλήκτρα, τις παρτιτούρες, μικροί σολίστες γράφουν τις δικές τους μουσικές σελίδες στον χώρο της κλασικής μουσικής. Κοντά μας ο 20χρονος πιανίστας Κωνσταντίνος Ευαγγελίδης θα μας ερμηνεύσει Σοπέν. Να τον απολαύσουμε. Κωνσταντίνε μου, προέρχεσαι από καλλιτεχνική οικογένεια. Οι γονείς σου είναι ηθοποιοί, ο Γιάννης Ευαγγελίδης και η Βίλη Μετσακύρη, και η αδελφή σου η Καλλιόπη, που κάνει καριέρα στην τηλεόραση και στο θέατρο. Πώς εσύ επέλεξες την κλασική μουσική, να γίνεις πιανίστας και όχι ηθοποιός? Ποιες ήταν οι προσεγγίσεις σου? Το ότι οι γονείς μου είναι ηθοποιοί δεν με έκανε ποτέ να σκεφτώ ότι θα θέλω να ασχοληθώ με το θέατρο. Από μικρός που ήμουνα στο 2 και μάθαινα πιάνο, μου άρεσε πιο πολύ να προσεγγίζω την τέχνη μέσα από τους ήχους και όχι από τις εικόνες. Τι είναι αυτό που σε εγωιτεύει όταν παίζεις? Ο ήχος, η τεχνική ή τα δάχτυλα που τρέχουν στο κλαβιέ? Με εγωιτεύει ο ήχος, το αίσθημα. Πιστεύω ότι τα υπόλοιπα, η τεχνική, οι γνώσεις, οι γενικότερες γύρω από τη μουσική, είναι για να υπηρετούν τον ήχο και αυτό που θες να δώσεις. Σπουδάζεις στο Οδείο Αθηνών. Μίλησέ μας για την καθηγήτριά σου. Και η δεύτερη ερώτηση είναι ποιους μουσικούς κλασικούς θαυμάζεις και ποιοι είναι οι στόχοι σου? Είμαι στο Οδείο Αθηνών με την κυρία Λουκία Φιλιππώνη, στην Ανωτέρα. Θαυμάζω πάρα πολύ τον Μπαχ για τη μουσική πληρότητα και τη μεγάλη του προσφορά γενικότερα στη μουσική πορεία. Τον Μπετόβεν για τον τρόπο που ισορροπεί ανάμεσα στο κλασικισμό και στο ρομαντισμό, και το Σοπέν, όπου ερμήνευσε ένα κομμάτι του, λόγω του ότι έχει, σαν πιανίστας δηλαδή το θαυμάζω, γιατί έχει ασχοληθεί αποκλειστικά με το πιάνο και έχει πάει το πιάνο παραπέρα. Στόχοι μου είναι να βελτιώνουμε καθημερινά σε αυτό το αντικείμενο και κάποτε να μπορέσω να προσφέρω κι εγώ σε αυτόν τον κόσμο της μουσικής. Εμείς να σε ευχαριστήσουμε και να σε δούμε πολύ γρήγορα σολίστα.